παρουσιαστές, νεοσύλλεκτοι, υψώσατε τις δε, Ορκίζομαι να φυλάτω πίστην εις την πατρίδα, υπακοήν εις το Σύνταγμα, τους νόμους και τα ψηφίσματα του κράτους, υποταγήν εις τους ανωτέρους μου, να εκτελώ προθήμως και άνευ αντιλογίας τας διαταγάστων, να υπερασπίζω με πίστην και αφοσίωση μέχρι της τελευταίας ρανίδας του αίματός μου, τα σημαίας, να μην τας εγκαταλείπω, μηδέν να αποχωρίζομαι ποτέ από αυτόν, να φυλάτω δε ακριβώς τους στρατιωτικούς νόμους και να διάγω εν γέννη ως πιστός και φιλότιμος στρατιώτης. Ατέλος, επομού, παραπόδα, ημί, ανάβα. Αποχώρηση Ιερού Ευαγγελίου. Κέντρο.